Η τελειομανία το θέμα μας σήμερα, μια συνθήκη που αγγίζει αρκετούς ανθρώπους γύρω μας. Ποιοι από εμάς δεν γνωρίζουμε φίλους οι οποίοι είναι τελειομανείς στο να καθαρίζουν, να τακτοποιούν το σπίτι τους και τους επένους που δέχονται από όλους εμάς για το πόσο όμορφο είναι το σπίτι τους. Ή ποιοι δεν γνωρίζουμε συναδέλφους οι οποίοι ψηρίζουν κάθε μία λεπτομέρεια, θέλουν να τα παραδίδουν όλα στην ώρα τους και στην εντέλεια και φυσικά να ακούνε τον έπαινο, τον μπράβο του υπευθύνου τους ή του αφεντικού τους. Η τελειομανία είναι μια συνθήκη η οποία δημιουργεί την εντύπωση της έννοιας του ανήκειν, γιατί ακούμε έναν έπαινο και νιώθουμε ότι είμαστε αποδεκτοί, ότι θέλουν οι άλλοι να είμαστε κοντά τους. Το ιδιαίτερο όμως με την τελειομανία είναι ότι στην πραγματικότητα όμως δημιουργεί συνθήκες απομόνωσης, γιατί ο άνθρωπος για να επιτύχει το τέλειο και να πάρει τον έπαινο χρειάζεται να ξοδέψει πάρα πολλές ώρες σε ένα έργο. Αποτέλεσμα να κουράζεται σωματικά, ψυχικά, να αφήνει στην άκρη τους συγγενείς, τους φίλους του και να απομονώνεται και να δημιουργείται ακριβώς το αντίθετο από αυτό που στην αρχή επιδίωκε, να γίνει αποδεκτός. Είναι σημαντικό να έρθουμε σε συνείδηση ότι αυτό το κάνουμε, ότι συμβαίνει στη ζωή μας. Και θα βοηθούσε ίσως να αναρωτηθούμε μέσα στα χρόνια ποιες ήταν οι συνθήκες αυτές, μέσα στην οικογένεια, στους φίλους, στους συγγενείς, που όταν κάναμε λάθη, δεχτήκαμε δρυμία κριτική, νιώσαμε πάρα πολύ άσχημα, νιώσαμε ντροπή και αποφασίσαμε ότι εμείς δεν θα την ξαναζούσαμε τη συνθήκη αυτή, δεν θα το ξαναπερνούσαμε αυτό. Είναι σημαντικό να το δούμε αυτό, να το αποδεχτούμε ότι συνέβη, ότι εξαιτίας αυτού του γεγονότος ή αυτών των πολλών γεγονότων εγώ σήμερα βρίσκομαι στη συνθήκη της τελειομανίας και στη συνέχεια να αποφασίσω έτσι θέλω να συνεχίσω. Αυτή θέλω να είναι η ζωή μου από εδώ και πέρα.